Ήθελες να ρωτήσεις πριγκίπισσα, αλλά ο πατέρας σου έλεγε «Όχι Γιώργο, τώρα μπορείς». Σουτάπ, θέλω να παρτάρω really hard. Σουτάπ, τίποτα δεν με σταματά. Ακόμα κι αν δεν λειτουργεί το μέτρο, θα παρτάρω εγώ. Με τη στολή μου θα έρθω να σας βρω. Αυτήν την Πέμπτη, 10 Μαρτίου, γδίσου πρόχειρα και βάλε τη στολή σου και έλα στο Σένζα στις 10 να παρτάρουμε άγρια με τη μουσική των DJ LGBT, DJ Molotov και DJ Pleba. Και αν αγχώνεσαι για το μετρό, μην ανησυχείς. Οι προσοχή έργα θα σου κρατήσουν συντροφιά μέχρι το πρωί. Party hard, χωρίς μέτρο, χωρίς μετρό.